Ονομάζομαι Μοίρας Κωνσταντίνος, μεγάλωσα στην Μαγούλα, περιοχή δίπλα από την Ελευσίνα, πολύ κοντά στην Αθήνα. Ένα ήρεμο ήσυχο χωριό, με μια κανονική, απλή ζωή. Είναι μια περιοχή που δεν είναι πυκνοκατοικημένη, είναι ήσυχη, ήρεμη, δεν έχουμε πολλά καταστήματα, δεν έχουμε πολλά μαγαζιά. Είναι λίγοι κάτοικοι. Όταν ήμασταν εμείς παιδιά, επειδή ακριβώς ήταν και πολύ μικρή περιοχή, γνωριζόμασταν σχεδόν όλοι μεταξύ μας. Ήμουν φυσιολογικός άνθρωπος. Έπαιζα μπάσκετ, έτρεχα. Είχα μια φυσιολογική ζωή. Και ειλικρινά ο αδερφός μου ήταν το πιο γερό παιδί που ήξερα και για την ηλικία του, αλλά και σαν άνθρωπος. Ήταν πολύ δυνατός. Το πρώτο σύμπτωμα ήταν η πολύ εύκολη κόπωση. Θυμάμαι ότι ήμουν στη δουλειά και για να ανέβω στον πρώτο όροφο από το γραφείο του διευθυντή, ξαφνικά λαχάνιαζα. Κάθε μέρα και περισσότερο. Οπότε θεώρησα ότι όλο αυτό ήταν λόγω της δικής μου σωματικής κατάστασης. Άρχισε να έχει ένα πόνο στο στομάχι του, οπότε ο πόνος όμως ήταν πολύ δυνατός πόνος, δεν ήταν ότι κάτι έφαγα και ξαφνικά με έπιασε το στομάχι μου. Έτσι πολύ οξύς και δυνατός. Πήγα σε διάφορους γιατρούς. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχα καταλάβει εξ αρχής τι ήταν όταν είναι καρδιά. Ήταν, από ό,τι μου είπαν μετά, ιογενής λίμωξη. Από ό,τι μου είπαν είναι κάτι σαν να πιάσα με την αρνητική έννοια τον Τζόκερ. Οι πιθανότητες ήταν ίδιες. Συγκεκριμένος ιός με συγκεκριμένο οργανισμό. Θα μπορούσε δηλαδή τον ίδιο ιό να τον είχε κολλήσει κάποιος στην οικογένειά μου, που μέναμε μαζί, αλλά ο δικός μου οργανισμός δεν κατάφερε να βγάλει αντισώματα, δεν έβγαλε αντισώματα, με αποτέλεσμα να προσβάλλει το μυοκάρδιο. Μιλώντας εγώ με τον γιατρό τι σημαίνει αυτό το πράγμα, τι είδατε, ποια είναι η κατάστασή του, προσπάθησε στην αρχή να με καθησυχάσει, μου είπε ότι ναι, μεν είναι σοβαρή, αλλά οι γιατροί γνωρίζουν, θα του δώσουν κάποια αγωγή και θα δούμε πώς θα πάει. Υπάρχει όμως, μου είπε, μία περίπτωση που ίσως είναι και σοβαρή περίπτωση αυτή, να χρειαστεί μεταμόσχευση καρδιάς. Ένα παράδειγμα για να καταλάβω πώς ήταν η καρδιά μου, επειδή λέμε για διατατική μυοκαρδιοπάθεια και ανεπάρκεια τελικού σταδίου, μου λέγανε φαντάσου ότι σαν ένα λάστιχο το οποίο έχει ξεχυλώσει και από τη στιγμή που δεν έχει την ίδια ελαστικότητα. Οπότε δεν μπορεί να κάνει τη σύσπαση η καρδιά για να μπορέσει να στείλει το αίμα. Φαντάσου, μου λέει ότι μπορεί να έχει και καρδιά, σαν την καρδιά ενός 70χρονου. Σε μένα λοιπόν κρίθηκε ότι δεν υπάρχει περίπτωση να επανέλθει η καρδιά με φαρμακευτική αγωγή, να επανέλθει το μυοκάρδιο, με αποτέλεσμα να μπω σε λίστα αναμονής. Όταν ξεκίνησε λοιπόν όλο αυτό και μπήκε στο νοσοκομείο, νιώσαμε ανακούφιση και μία ελπίδα ότι ξεκινάμε τον αγώνα μας. Πάντα με αισιοδοξία ότι ο αγώνας αυτός έχει αίσιο τέλος, αλλά παραμένει ένας αγώνας σοβαρός που πρέπει να βοηθεί. Η αλήθεια είναι ότι δεν χάσαμε την αισιοδοξία. Ούτε εγώ, ούτε η οικογένειά μου. Μια μεταμόσχευση μου ακουγόταν πολύ σοβαρή. Το ήξερα ότι είναι κάτι πολύ σοβαρό. Δεν ήξερα όμως τι είναι αυτό το πράγμα και σίγουρα καταλάβαινα ότι δεν είναι ότι χρειάζεται μεταμόσχευση, ωραία, τον βάζουμε στο χειρουργείο, θα το κάνει αύριο μεθαύριο και θα είναι εντάξει. Ξέρω άνθρωπο που έχει βρει μόσχευμα σε 1 μήνα και ξέρω για κάποιον που περίμενε 4 χρόνια. Εγώ ήμουν από αυτούς που περιμέναν 3. Δυστυχώς ο χρόνος αναμονής στην λίστα για μεταμόσχευση είναι για πολλούς ασθενείς πολύ μεγάλος. Αν είσαι τυχερός μπορεί να βρεις ένα μόσχευμα μέσα σε λίγους μήνες. Αν δεν είσαι και τόσο τυχερός μπορεί να κρατήσει αυτό χρόνια. Ναι, η Ελλάδα είναι από τις τελευταίες χώρες στη δωρεά οργάνων. Παρόλες τις φιλότιμες προσπάθειες και των γιατρών και των νοσηλευτών να τον κρατήσουν όσο το δυνατόν σε μια σταθερή κατάσταση μέχρι ότου βρεθεί το όργανο για τη μεταμόσχευση,
όταν περνάει ο καιρός, όσο δυνατός οργανισμός κι αν είσαι, όσα φάρμακα κι αν πάρεις, όση περιποίηση κι αν έχεις, ο οργανισμός σιγά σιγά δεν μπορεί να ανταπεξέλθει σε όλο αυτό, στην καθημερινότητα, στα βασικά πράγματα. Οπότε έγινε μια επέμβαση που ήταν μια επέμβαση παρόμοιας σοβαρότητας, όπως το αντιλήφθηκα εγώ, όπως και η μεταμόσχευση καρδιάς, έτσι ώστε να του τοποθετηθεί ένα μηχάνημα το οποίο μας το περιγράφανε σαν να ήταν η καρδιά του, η οποία όμως ήταν έξω από το σώμα του. Η καρδιά του δηλαδή πια είχε σταματήσει κατά κάποιο τρόπο να λειτουργεί και έπρεπε να είναι η καρδιά του ένα μηχάνημα. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο είναι εξωτερικό, δεν είναι εσωτερικά δηλαδή στον οργανισμό, είναι εξωτερικό και το μεταφέρουμε πάνω σε ένα καροτσάκι. Δυσκολεύεσαι να κοιμηθείς, να κάνεις μπάνιο, να περπατήσεις. Θυμάμαι ότι έβγαινα στον δρόμο να περπατήσω και σκεφτόμουν ότι πρέπει πρώτα να πάει η τεχνητή καρδιά, να προστατέψω τη τεχνητή καρδιά και μετά τον εαυτό μου. Γιατί σε περίπτωση γίνει κάτι, ένα αυτοκίνητο οτιδήποτε, αν χτυπήσει εμένα πόδι, κάτι γίνεται. Αν χτυπήσει το μηχάνημα και χαλάσει, τελείωσε, γιατί η καρδιά ήταν αυτή πλέον. Έπρεπε να είμαι 24-24 ώρες σε επαγρύπνηση. Φοβόμουν να θυμάμαι ακόμα και τα βράδια, μην τυχόν σταματήσει το μηχάνημα, πρέπει να έχω το νου μου να το ακούσω, γιατί το μηχάνημα αυτό κάνει ένα θόρυβο. Και θυμάμαι ότι όλο αυτό το άγχος που το είχαμε για 11 μήνες, σε επιβαρύνει, γιατί σκεφτόμουν ότι πρέπει να είμαι εγώ πρέπει να είμαι εκεί πέρα να το προλάβω. Αν γίνει κάτι και σταματήσει το μηχάνημα, πρέπει να το πάρω είδηση για να τρέξω, να βοηθήσω να προλάβουμε να πάμε στο νοσοκομείο. Από την πρώτη στιγμή που μπήκαμε στη λίστα αναμονής, είχαμε την ελπίδα του τηλεφωνήματος. Πότε θα μας καλέσουν για να μπορέσει να γίνει μεταμόσχευση και να συνεχιστεί η ζωή μας από εκεί που την αφήσαμε, έτσι το βλέπαμε. Ναι, θυμάμαι, ήταν μεσημέρι. Ήταν μεσημεράκι, 9 του μηνός, αν δεν κάνω λάθος, 9 Μαΐου. Και πήγα στο μεσημεράκι και εγώ να φάω με τη μητέρα μου, η αδερφή μου δούλευε τότε. Και 3,5 ώρα με πήραν τηλέφωνο από τον Άσιο ότι βρέστηκε μόσχευμα. Χάρηκα. Αλλά επειδή είμαι και προληπτικός, όλα αυτά τα χρόνια, επειδή κάθε φορά που πηγαίναμε στο νοσοκομείο με πήγαινε η αδερφή μου και πήγαιναν όλα καλά. Και λέω, θα περιμένω να έρθει η Αντιγόνη 4 η ώρα και θα με πάει εκείνη. Θυμάμαι ότι του είπα ότι τρέξα μέσα στο νοσοκομείο και έρχομαι κι εγώ από τη δουλειά κατευθείαν πάμε στο νοσοκομείο. Μου λέει, δεν πάω πουθενά, θα περιμένω να έρθεις εσύ, να με πας εσύ. Όντως, ήρθε η Αντιγόνη 4,5 ώρα. Με πήρε και 5 ώρα ξεκινήσαμε. Και μάλιστα στον δρόμο με πήραν τηλέφωνο και στο νοσοκομείο, που είσαι, γιατί αργείς. Μισή ώρα είναι η Ελευσίνα για τον Άσιο. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τη στιγμή εκείνη που πήγαμε στην εντατική, μπήκαμε μέσα και τον είδαμε. Θυμάμαι ότι δεν είχε ακόμα τις αισθήσεις του αδερφός μου. Θυμάμαι ότι είχε πολλά μηχανήματα μέσα στο δωμάτιο και ήταν και νοσηλευτές από πάνω του. Αλλά αυτό που δεν θα ξεχάσω ποτέ είναι ότι τον είδα πρώτη φορά μετά από τόσα χρόνια να είναι ζωντανός. Το χρώμα του ήταν ένα χρώμα ενός υγιούς ανθρώπου. Ήταν τα συναισθήματα όντως σαν να βλέπουμε έναν άνθρωπο να ξαναγεννιέται. Ήταν πολύ ωραίο συναίσθημα, από τα ωραιότερα που έχω ζήσει στη ζωή μου και δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Άνθρωποι πεθαίνουν όντας σε λίστα, περιμένοντας ένα μόσχευμα και δυστυχώς πάλι άνθρωποι πεθαίνουν που μπορούν να μην είναι στη λίστα, αλλά μπορούν να δώσουν τα όργανά τους για να σωθεί κάποιος άλλος. Οπότε ναι, είναι δώρο ζωής. Και δυστυχώς δεν είναι και τόσο διαδεδομένο στη χώρα μας. Δεν ξέρω τι φοβούνται. Για μένα θα έπρεπε όλοι να είναι δωρητές οργάνων. Νομίζω ότι υπάρχουν πολλοί λόγοι που η Ελλάδα είναι πίσω στη Βορραία Οργάνων.
ίσως ο κυριότερος είναι η ελλειπής ενημέρωση, γιατί και εγώ ίδια πριν να συμβεί αυτό δεν ήξερα ακριβώς τι σημαίνει δωρεά οργάνων, πόσοι άνθρωποι βρίσκονται σε τόσο δύσκολη κατάσταση με την υγεία τους και χρειάζονται κάποια όργανα για να μπορέσουν, χρειάζονται μια βοήθεια για να μπορέσουν να συνεχίσουν να ζουν τη ζωή τους όπως πριν. Η δωρεά οργάνων είναι δώρο ζωής. Είναι δωρεά αγάπης είναι αυτό. Για να σώσει έναν συνάνθρωπο. Και όχι μόνο έναν. 7-8 ανθρώπους. Καλά, μπορώ να καταλάβω την αξία του να πίνω νερό πρώτα απ' όλα. Γιατί ούτε νερό δεν έπινα καλά-καλά. Δηλαδή ήταν και αυτό ήταν με μέτρο. Πλέον είμαι ελεύθερος. Σίγουρα. Όταν δεν μπορείς να περπατήσεις, δεν μπορείς να κάνεις τη ζωή σου, να δραστηριοποιηθείς γενικότερα σε οποιοδήποτε θέμα, μετά τη μεταμόσχευση και είσαι ελεύθερος. Ναι, υπάρχουν στιγμές που σκέφτομαι τον εαυτό μου πώς ήμουνα με την καρδιακή ανεπάρκεια, ότι δεν μπορούσα να κάνω τα απλά πράγματα, να περπατήσω, να πιω νερό. Βλέπω ότι είναι σπουδαίο να πίνεις νερό. Είναι σπουδαίο να περπατάς. Είναι σπουδαίο να πηγαίνεις στη θάλασσα. Κερδίζει μια καινούργια ζωή. Νομίζω αλλάζει η κοσμοθεωρία σου όλη. Αντιλαμβάνεσαι ότι ακόμα και τα μικρότερα πράγματα στη ζωή μας, αυτά που ζούμε στην καθημερινότητά μας, είναι τελικά τα πιο σοβαρά. Το ότι μπορούμε να κάνουμε μια βόλτα έξω να χαρούμε τον ήλιο. Το ότι μπορούμε να βγούμε με τους φίλους μας για καφέ. Το ότι μπορούμε να ανεβούμε τα σκαλιά για να πάμε στο σπίτι μας που είναι στο πρώτο όροφο. Κάθε στιγμή και κάθε λεπτό που ζούμε πρέπει να το εκλαμβάνουμε σαν να είμαστε πολύ τυχεροί που το ζούμε. Είμαστε πολύ τυχεροί που βλέπουμε τον μπλε του ουρανού.